Καλησπέρα φανς του τρόμου και του μυστηρίου. Σήμερα θα αναλύσουμε 7 ταινίες thriller που βασίστηκαν σε αληθινά γεγονότα και μας έκαναν να ξυπνάμε τα βράδια λουσμένοι στον υδρότα. Νούμερο 7. Psycho. Στο εμβληματικό thriller του Alfred Hitchcock, ο διαταραγμένος ψυχικά ξενοδόχος Norman Bates αντλεί τη δράση του από τον Ed Gein. Ο κατά σειρού δολοφόνος από το Wisconsin σκότωνε γυναίκες που του θύμιζαν τη μητέρα του. Η ιστορία του αποτέλεσε τη βάση για το χιτσκοκικό αριστούργημα Ψυχό. Νούμερο 6. Ο εφιάλτης στον δρόμο με τις λεύκες. Η πασίγνωστη ταινία τρόμου του Wes Craven παραμένει από τις δημοφιλέστερες του είδους. Ποιος μπορεί άλλωστε να ξεχάσει τον μπαμπούλα Freddy Krueger να στοιχιώνει τα όνειρα του θυμάτων του? Είχε όμως ο παραμορφωμένος serial killer πραγματικό αντίστοιχο? Σύμφωνα με τον σκηνοθέτη, η απάντηση είναι ναι. Σε μια σειρά από άρθρα λοιπόν των LA Times, αρκετοί άντρες της Νοτιοανατολικής Ασίας πέθαναν μυστηριωδώς στον ύπνο τους, βλέποντας εφιάλτες στη μέση της νύχτας. Άρχισαν λοιπόν να φωνάζουν και να χτυπιούνται και μέχρι να φτάσει η οικογένειά τους στο δωμάτιο ήταν ήδη νεκροί. Στις αυτοψίες μάλιστα δεν διαπιστώθηκε ευνίδιο αίτιο θανάτου, όπως έφραγμα για παράδειγμα, με τους θανάτους να κατατάσσονται ως μυστηριώδεις. Οι ομολογούμενες περίεργες αυτές τις ιστορίες ενέπνευσαν τον Craven να δημιουργήσει το φιλμ σήμα κατά τεθέν του τρόμου. Νούμερο 5. The Hills Have Eyes. Σε ακόμα ένα συναρπαστικό thriller του Wes Craven, μια οικογένεια που ταξιδεύει για την Καλιφόρνια βλέπει το αμάξι της να μένει στη μέση του πουθενά, σε μια περιοχή βέβαια που ζουν άγριοι βάρβαροι. Το κινηματογραφικό σενάριο εμπνέεται από το θρύλο του Alexander Sony Bean, του Σκοτσέζου του 16ου αιώνα, που οδήγησε στην ημιάγρια συμμορία του των 40 και πλέον νοματέων στο θάνατο και τον κανιβαλισμό περισσότερων από 1.000 ανθρώπων. Η συμμορία ζούσε σε απομονωμένα σπήλαια για 25 ολόκληρα χρόνια πριν συλληφθούν και εκτελεστούν από τις αρχές. Νούμερο 4. The Texas Chainsaw Massacre. Άλλο ένα κλασικό αριστούργημα τρόμου του Tobe Hooper. Ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το πριόνι αφορά σε μια παρέα παιδιών που επισκέπτονται το σπίτι που κατοικεί ο αιμοσταγής Leatherface και η κανιβαλιστική του οικογένεια. Σύμφωνα με τον Μίκαλ Νιούτον, συγγραφέα της εγκυκλοπαίδειας των κατά σειρού δολοφόνων, η ταινία αντλεί την έμπνευσή της από πραγματικά γεγονότα της δεκαετίας του 50 και συγκεκριμένα την ιστορία του Edward Gein από το Wisconsin. Ο τρελός Ed, όμοια με το χαρακτήρα του Leatherface, φορούσε ανθρώπινες μάσκες καμωμένες από τα πρόσωπα των θυμάτων του και διακοσμούσε τη φάρμα του με ανθρώπινα απομεινάρια. Δεν είναι ανάγκη να σας δείξουμε ή να περιγράψουμε την εικόνα κάποιων θυμάτων του Ed, καθώς είναι αρκετά ανατριχιαστική και αειδιαστική μόνο στη σκέψη. Με τις διοκτικές αρχές που συνέλαβαν τον πραγματικό δολοφόνο να τον πιάνουν στα πράσα. Βρισκόταν στην κουζίνα του και είχε μόλις βάλει ανθρώπινη καρδιά στο τηγάνι. Η διαστροφική μανία του Gein είχε δώσει άφθονο υλικό για ανερρύθμιτες ταινίες περιλαμβανομένων των κλασικών Ψυχό και Η Σιωπή των Αμνών. Νούμερο 3. The Girl Next Door. Σε άλλη μια ταινία που αντλεί την έμπνευσή της από βιβλίο το ομώνυμο του Jack Ketchum, παρακολουθούμε τον βασανισμό και την αποτρόπη κακοποίηση ενός έφηβου κοριτσιού. Η τραγική ιστορία της 16χρονης Sylvia Mary Likens αποτέλεσε τη βάση του φιλμ. Ήταν το 1965 όταν η κοπέλα βασανίστηκε μέχρι θανάτου από την Γκέρτρον Μπανισουεύσκη, τα παιδιά της και τους φίλους της. Τα σκοτεινά τεκτενόμενα απαθανατίζονται στην ταινία, ενώ περιστατικά του ακραίου βασανισμού της παραλείπονται από το φιλμ, κάνοντάς του φιλικότερο στο κοινό. Πώς να συμπεριλάβει ο σεναριογράφος την ανίποτη φρίκη που έζησε η κοπέλα στη ζωφερή δημιουργικότητά της. Νούμερο 2. The Conjuring. Η πρόσφατη ταινία αφορά σε δύο ερευνητές παραφυσικών φαινομένων, του Ed Warren και τη σύζυγό του, οι οποίοι καλούνται από οικογένεια που τρομοκρατείται από απόκοσμη δύναμη να μελετήσουν το φαινόμενο. Η ταινία βασίστηκε σε πραγματικά γεγονότα, αν και η επαλήθευση των πεπραγμένων δεν είναι εύκολη, καθώς ο Ed Warren πέθανε το 2006 και η 86χρονη γυναίκα του δεν είναι σε θέση να ανακαλέσει την ιστορία. Ο Τόνι Σπέρα, ωστόσο, διευθυντής του οργανισμού που ίδρυσαν οι Warren το 1952, New England Society for Psychic Research, ισχυρίζεται ότι το σενάριο του φιλμ παραμένει πιστό στα σκοτεινά γεγονότα που έσπηραν τον τρόμο
στην οικογένεια κατά τη δεκαετία του 70. Περίεργη ήχη, κρότη, μουσικές, εικόνες φαντασμάτων και η παρουσία της μάγισσας ήταν όλες η βάντα που έλαβαν χώρα στο σπίτι. Νούμερο 1. Ο εξορκισμός της Emily Rose. Στον περίφημο εξορκισμό της Emily Rose παρακολουθούμε τη δίκη του ιερέα Richard Moore, που κατηγορείται για το θάνατο του κοριτσιού, ανθρωποκτονία εξ αμελίας, όταν ο εξορκισμός της πήγε κατά διαόλου. Σύμφωνα με τον συγγραφέα Brian Dunning, ωστόσο το σενάριο έχει συνάφεια με την πραγματικότητα, αφού βασίζεται σε υπόθεση του 1976. Ήταν στη Γερμανία που η νεαρή κοπέλα Anneliese Michel πέθανε από πείνα και αφυδάτωση έπειτα από μήνες εντατικού εξορκισμού της από 2 καθολικούς ιερείς. Η κοπέλα ήταν ψυχιατρικά ασθενής και έπασχε από σχιζοφρένεια. Τόσο οι γονείς του άτυχου κοριτσιού όσο και οι ιερείς καταδικάστηκαν για ανθρωποκτονία, ενώ η υπόθεση ανάγκασε την Καθολική Εκκλησία να αναμορφώσει τμήματα των εξορκιστικών ιεροτελεστικών της. Αυτή ήταν η σημερινή υπόθεση. Αν σας άρεσε το θέμα του βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή και πείτε μας ποια ήταν κατά τη γνώμη σας η πιο τρομακτική ταινία και υπόθεση. Επίσης, πείτε μας στα σχόλια τι θέμα θα σας άρεσε να δείτε στα επόμενα βίντεο. Ως την επόμενη φορά, καλές ανατριχίλες και να χαμογελάτε.